Καβαλάκια, καλημέρα! Καλημέρα σε όλη την Ελλάδα. Η σωτηρία της ζωής θέλει πρόγραμμα. Για να μπορέσεις να ζήσεις πολλά και καλά χρόνια θέλει πρόγραμμα. Και σήμερα λοιπόν σας λέω ποιο είναι το πρόγραμμα που πρέπει να ακολουθήσουν κυρίως αυτοί που έχουν καβατζάρει τα 50. Για να μπορέσεις την επομένη να απολαύσεις τη ζωή σου, πρέπει οπωσδήποτε να έχεις φροντίσει από χθες. Το βράδυ λοιπόν, όποιος Έλληνας δεν πάρει το χηλικό μαγνήσιο να χαλαρώσει το νευρικό και μυϊκό σύστημα, δεν πρόκειται την επομένη να νιώθει καλά με τίποτε. Δεν υπάρχει καλύτερο μαγνήσιο από αυτό το μαγνήσιο, το οποίο έχει ενωθεί με ένα αμινοξύ και γίνεται λοιπόν ένα ευαπορόφυτο μαγνήσιο. Χηλικό μαγνήσιο. Τελείωσε. Όλοι, και νέοι και γέροι, όλοι. Όταν όμως είσαι μετά τα 50, δεν παράγει ο οργανισμός σου μελατονίνη. Άμα δεν πάρεις μελατονίνη, πώς θα κάνεις λοιπόν εσύ αυτά τα κύματα βραδέα, ταχαία, που είναι η όλη λειτουργία του ύπνου? Χωρίς καλόν ύπνο δεν πρόκειται λοιπόν το πρωί να είσαι ευδιάθετος. Με τίποτε. Ξεκινάω από αυτό. Πάει αυτό. Εν συνεχεία λοιπόν πρέπει να μάθει ο άνθρωπος να ταΐζεται. Δεν είναι σαν τα γουρούνια, ό,τι του βάζεις το τρώει, στο σκύλο. Ό,τι του βάζεις το τρώει. Ο άνθρωπος λοιπόν πρέπει να κάνει νηστεία 6 ώρες. 6 ώρες νηστεία. Όλος ο κόσμος, οι χριστιανοί μάλλον, κάνουν 40 μέρες νηστεία. Δεν μπορεί να κάνεις κάθε μέρα 6 ώρες νηστεία. Για να μπορέσεις να κάνεις 6 ώρες νηστεία, πρέπει πρώτα να έχεις ένα δυνατό νευρικό σύστημα. Θέλεις ύπνο, διότι όταν δεν έχεις κοιμηθεί καλά, το μυαλό σου είναι συνέχεια στα γλυκά, στα ψωμιά, στις τυρόπιτες και τέτοια. Πάει αυτό. Αυτό που βοηθάει στο να μην τρως 6 ώρες είναι το Dab Slim. Εγώ δεν σου λέω να μην φας, αλλά σου λέω ότι πρέπει να τρως 8 το πρωί, 2 το μεσημέρι και 8 το βράδυ. Και πριν από κάθε γεύμα να πάρεις το Dab Slim. Πριν από κάθε γεύμα παίρνεις το Dab Slim, το οποίο τι κάνει? Έχει φυτικές ίνες και σου διωγγώνει το στομάχι. Όλοι πάνε και κόβουνε το στομάχι. Όλοι οι χοντροί πάνε και κόβουνε το στομάχι και γίνονται ανάπηροι. Όταν κόβεις το στομάχι, σταματάς όλη την πέψη, παθαίνεις ανεμία και γενικά τρελαίνεσαι, γιατί δεν μπορεί να γεμίσεις το στομάχι σου. Κάνεις εμετούς και τέτοια. Ήρθε λοιπόν το Dab Slim να σώσει το σημερινό άνθρωπο. Οι άνθρωποι σήμερα χαζοπαχαίνουνε. Ξεκινάμε λοιπόν μετά από έναν ύπνο το πρωί, να ξυπνήσουμε και τι άλλο να φάμε? Να φάμε ξηρούς καρπούς, ματσούκα. Εγώ τρώω αμύγδαλα από την κυρία Ματσούκα. Γιατί? Διότι δεν έχουν μύκητες. Οι ξηροί καρποί μαζεύουν μύκητες. Γι' αυτό λοιπόν αγοράζω από τη Ματσούκα. Τρως λοιπόν εσύ αμύγδαλα, δεν ξέρω από πού θα τα πάρεις, μαζί με φρούτα. Πριν όμως έχεις φάει και το Dab Slim και τα φρούτα, οι ξηροί καρποί και το Dab Slim σου κάνουν μία διόγκωση και δεν πεινάς. Καπάκι παίρνεις η Dab Slim, γιατί λέγεται Dab Slim? Γιατί έχει 2 κάψουλες. Μία κάψουλα πριν φαγητό και μία μετά. Παίρνεις και την κάψουλα μετά από φαγητό και σε κάνει 6 ώρες να μην πεινάς. Γιατί? Διότι παίρνει το φαγητό και το βάζει μέσα στα κύτταρα. Για να μπει το φαγητό μέσα στα κύτταρα θέλει χρώμιο. Το φαγητό μπαίνει με την ορμόνη ινσουλίνη,
Αλλά εάν δεν υπάρχει χρώμιο, η ινσουλίνη δεν μπορεί να μπει μέσα στα κύτταρα και αυτό λέγεται αντίσταση στην ινσουλίνη. Το Dapslim λοιπόν ήρθε να θεραπεύσει την παχυσαρκία. Γιατί? Διότι επί 6 ώρες τρως το αποθηκευμένο λίπος σου, το οποίο μπορεί να είναι των πραγμένων ημερών ή χρόνων. Άρα λοιπόν το Dapslim σε βοηθάει, δεν σε αδυνατίζει το Dapslim, σε βοηθάει στο να τρως 3 γεύματα. 3 γεύματα. Το βασικό γεύμα είναι το μεσημεριανό, 2 η ώρα. 2 η ώρα. Μετά τις 2 η ώρα ο μεταβολισμός πέφτει. Όταν λοιπόν τρως εσύ στις 4, έχεις έναν πεσμένο μεταβολισμό. Πρέπει να τρώμε το πολύ μέχρι τις 2 η ώρα. Το κύριο φαγητό μας πρέπει να είναι το μεσημέρι, 2 η ώρα. Αλλά για να το πετύχεις αυτό, πρέπει να παίρνεις το Dapslim. Εντάξει, ωραία. Αυτό λοιπόν και σε βοηθάει να χορταίνεις και σε βοηθάει να μπαίνει όλο το φαγητό μέσα στα κύτταρα. Μπήκε το φαγητό μέσα στα κύτταρα. Πρέπει όμως να οδηγηθεί στους φούρνους, στα εργοστάσια παραγωγής ενέργειας που λέγονται μυτοχόνδρια. Για να μπορέσει το φαγητό να μπει μέσα στα εργοστάσια και να καεί, στα εργοστάσια παραγωγής ενέργειας που λέγονται μυτοχόνδρια, πρέπει οπωσδήποτε να πάρεις το καρδιοτόνικ. Μετά την ηλικία των 50 χρονών, δεν δουλεύουν τα μυτοχόνδρια, δεν δουλεύουν. Γι' αυτό λοιπόν είναι το λεγόμενο γεροντόπαχα. Τα γεροντόπαχα γίνονται διότι δεν καίνε αποτελεσματικά τα μυτοχόνδρια. Πρέπει λοιπόν ο χοντρός, εκτός από το Dapslim που τον κάνει να τρώει σε συγκεκριμένες ώρες, πρέπει να αυξηθεί ο οξυδοτικός μεταβολισμός. Δηλαδή να καίει περισσότερα τα εργοστάσια παραγωγής ενέργειας, τα μυτοχόνδρια. Αυτό γίνεται μόνο με το καρδιοτόνικ που περιέχει μέσα την καρνιτίνη. Αυτό που βάζει το φαγητό μέσα στα κύτταρα λέγεται καρνιτίνη και του δίνει λοιπόν και το Q10, διότι μέσα στα μυτοχόνδρια γίνεται και μία ηλεκτρονική ανάφλεξη, ηλεκτρόνια. Αυτά τα ηλεκτρόνια τα μαζεύει το Q10 και κάνει το ATP. Το ATP είναι τα ενεργειακά νομίσματα του οργανισμού. Ο οργανισμός δεν ξοδεύει ευρώ, δεν ξοδεύει δολάρια, ξοδεύει ATP. Είτε Αμερικάνος είσαι, είτε Ευρωπαίος είσαι, ξοδεύεις ATP. Τα ATP γίνονται με το Q10. Άρα λοιπόν σου αυξήνω τις καύσεις. Με το Dapslim σε βοηθάω να τρως σε συγκεκριμένες ώρες, σου δίνω το καρδιοτόνικ για να αυξήσεις πάρα πολύ τις καύσεις και έχει φτιάξει ο καιρός, πάρε τα βρωμοπόδαρά σου και περπάτα. Αν σε πονάει η μέση, όσοι έχουν προβλήματα στη μέση, η μέση βοηθιέται με την μπενφοθιαμίνη, με την μπε και το MSM. Όταν πονάμε στη μέση, ο πόνος είναι και από μια φλεγμονή που τη βοηθάει το MSM 3 την ημέρα, αλλά είναι όμως και συμπίεση των νεύρων. Από τη μέση βγαίνουν 5 νεύρα που συμπιέζονται λόγω ορθοστασίας και πονάμε. Εκεί βοηθάει η βιταμίνη B. Υπάρχει λοιπόν βιταμίνη B για τους πόνους στη μέση που λέγεται μπενφοθιαμίνη. 2 το πρωί, 2 το βράδυ και ξεσκίζεσαι και στη βιταμίνη B πρωί, μεσημέρι, βράδυ, η οποία θεραπεύει τα νεύρα και δυναμώνει το νευρικό σύστημα που καταβάλλεται από το άγχος και την ταλαιπωρία. Άρα λοιπόν σου δίνω και βοήθεια για τη μέση, διότι άμα σου πονάει η μέση πώς θα περπατήσεις, έτσι. Άρα λοιπόν ετοιμάζω τον εαυτό μου με το μαγνήσιο, έτσι. Παίρνω το Dapslim γιατί το κυριότερο πράγμα είναι
αυτή την τροφή που τρώω να την καταναλώνω, να μην αποταμιεύεται, διότι αν κάθε χρόνο αποταμιεύω, δεν σου λέω εγώ, και 5 κιλά, στο τέλος λοιπόν 60-65 χρονών δεν μπορεί να χάσεις 40 κιλά μόνο με τη μέθοδο Siemens. Ευτυχώς ο γιατρός ο Στούμπος, που είναι ο ζωνοθεραπευτής, κάνει τη μέθοδο Siemens. Τι γίνεται? Οι άνθρωποι λοιπόν θέλεις από την καλοπέραση, θέλεις από ψυχολογικά προβλήματα, θέλεις από ορμονικά προβλήματα, αποκτούν 30, 40 και 50 κιλά. Αυτούς τι θα τους κάνεις? Θα τους κόψεις το στομάχι? Μην τρελαθούμε. Και το στομάχι να τους κόψεις, πάλι θα ξαναπαχύνουνε, διότι θα πάρουνε τα γλυκά, θα τα κάνουνε με το μίξτερ αληφή και θα τα τρώνε και θα ξαναπαχύνουνε. Δεν υπάρχει για το χοντρό θεραπεία εκτός από τη μέθοδο Siemens, η οποία μικραίνει τα λιποκύτταρα σε 40 μέρες, διότι η χοντρή μπορεί να χάσει 15 κιλά σε 40 μέρες, ο δε άντρας 25 κιλά, μικραίνει το λιποκύτταρο. Οπότε λοιπόν όταν μικρύνει το λιποκύτταρο, στέλνει μια ορμόνη στον εγκέφαλο που λέγεται λεπτίνη. Η λεπτίνη, γιατί λέγεται λεπτός ο άλλος? Γιατί βγάζει ορμόνη η λεπτίνη. Φεύγει λοιπόν η λεπτίνη από το λιποκύτταρο, πηγαίνει στον εγκέφαλο και του λέει, ρε χοντρέ, σταμάτα να τρως. Οι εντολές γίνονται από τις ορμόνες, γι' αυτό λέγεται και ορμόνες. Όταν λοιπόν εσύ δεν πάρεις εντολή να σταματήσεις το φαγητό, την πάτησες. Και αυτό το κάνει η μέθοδος Siemens. Και εφόσον λοιπόν κάνει ο χοντρός τη μέθοδο Siemens, μπαίνει λοιπόν στην διαδικασία της συντήρησης. Όποιος δεν παίρνει το DAP Slim εφόρου ζωής, δεν πρόκειται να διατηρηθεί στον αιώνα τον άπαντο αμήν. Γιατί? Διότι οι άνθρωποι δεν περπατάνε 8 ώρες, ο άνθρωπος είναι να περπατάει 8 ώρες. Όχι να κάθεται 8 ώρες, η καθιστική ζωή θέλει DAP Slim και θέλει και καρδιοτόνικ. Και όταν σου δίνεται ευκαιρία, περπάτημα, ποδήλατο, θα γίνουν και τα μπάνια τώρα και έτσι θα πας καλά. Πάει αυτό. Εγώ που είμαι ο χειρότερος άνθρωπος, το μεγαλύτερο σαράβαλο, είχα ξεχάσει τις παλινδρομήσεις. Τώρα λοιπόν που έφαγα τουλάχιστον 1 κιλό πέτσερας, αρνιά μαζί με κοκορέτσια, το βράδυ λοιπόν είχα κάτι παλινδρομήσεις, ερχόταν το γαστρικό υγρό και μου καίγε το λάριγκα, κόντευα να πνιγώ. Παλιά ήταν αυτό. Τώρα λοιπόν όσοι έχετε παλινδρομήσεις, επειδή ξεσκιστήκατε στα λιπαρά, στα καμένα λιπαρά και στα γλυκά, έρχεται λοιπόν το καρνοσούθ. Το καρνοσούθ λοιπόν θεραπεύει την γαστρική παλινδρόμηση. Το καρνοσούθ. Εδώ. Μην παίρνετε το Nexium, το Losec και το Zantac. Είναι φάρμακα βαριά για το έλκος. Αυτά τα παίρνουν για το έλκος. Όσοι έχετε ξυνήλες, παλινδρομήσεις και τέτοια, καρνοσούθ. Η εταιρεία Life Extension, η αμερικάνικη εταιρεία, η καλύτερη εταιρεία του κόσμου, φτιάχνει το καρνοσούθ από καρνοσίνη και ψευδάργυρο και θεραπεύει την γαστροϊσοφαγική παλινδρόμηση. Εντάξει, όποιος δεν παίρνει το καρνοσούθ δημιουργεί πρόβλημα στο στομάχι, διότι το στομάχι έχει κύτταρα που παράγει το υδροχλωρικό οξύ, την πεψίνη, τη βλένα. Όλα λοιπόν αυτά τα φάρμακα που σας δίνουν οι γιατροί σταματάνε την καλή λειτουργία του στομάχου. Το έλκος θέλει Nexium. Αν έχεις έλκος να πάρεις Nexium. Αλλά δεν θα πάρεις Nexium γιατί έχεις ξυνήλες, μην τρελαθούμε, ή γιατί ο γιατρός σου δίνει φάρμακα, λέει ο γιατρός πάρε Nexium για προστασία. Ρε γιατρέ, δεν χρειάζεται να του δημιουργούμε ιατρογενείς παθήσεις. Όταν λοιπόν ο γιατρός σου δώσει Nexium για πρόληψη να μην σου δημιουργήσουν τα φάρμακα βλάβη, κάνει κακό. Η πρόληψη είναι να τα πάρεις μετά φαγητό.
Δεν θα πάρεις λοιπόν φάρμακο για το φάρμακο, μην τρελαθούμε, μόνο για το έλκος. Έτσι. Και εν συνεχεία λοιπόν έχουμε προβλήματα στα φουσκώματα. Όλοι έχουν φουσκώματα γιατί έχουν ελλείψεις ενζύμων και κυρίως όλοι οι άνθρωποι έχουν έλλειψη λακτάσης. Το ένζυμο λακτάση διασπάει τα τυριά. Οι Έλληνες ξεσκίζονται στη φέτα. Όποιος δεν πάρει το τιαλάκ, γιατί βγήκε το τιαλάκ, έχει μέσα λακτάση και ωφέλιμα μικρόβια. Οπότε λοιπόν δεν έχεις πρίξιμο στα έντερα. Όταν πρίζονται τα έντερα, παράγονται λοιπόν τοξικά αέρια που λέγονται μεθάνιο, διοξίδιο του θείου, εντάξει, και κουρεύουνε τις εντερικές λάχνες. Οι εντερικές λάχνες είναι αυτές που απομυζούν τις τροφές. Όταν λοιπόν δημιουργηθούν αέρια μέσα στα έντερα, αυτά είναι τοξικά και τις καταστρέφουν. Έτσι. Το τιαλάκ λοιπόν ήρθε να σώσει τον κόσμο. Πάει αυτό. Πάρα πολλοί κόσμος όμως έχει δυσκολιότητα. Τώρα στις γιορτές που ξεσκιστήκαμε στα κρέατα, τα κρέατα κάνουν δυσκολιότητα. Τα κρέατα παράγουν πάρα πολλά παθογόνα βακτηρίδια, όχι παθογόνα, πάντως λίγο επιθετικά βακτηρίδια, τα κλωστηρίδια. Τα κλωστηρίδια βγαίνουν όταν τρώμε πολλά κρέατα. Δεύτερον, το πολύ ποτό, όταν πίνεις πολύ κρασί, κατουράς πολύ και παθαίνεις αφυδάτωση και να η δυσκολιότητα. Έρχεται λοιπόν το εντεροάκτιν, η εταιρεία Dr. Formulas φτιάχνει το καλύτερο για τη θεραπεία της δυσκολιότητας, το εντεροάκτιν. Όλος ο κόσμος κάνει κάτι σκατουλάκια σαν την κατσίκα, έτσι δεν είναι? Οπότε λοιπόν όλες οι τοξίνες μένουν στο παχύ έντερο, περνάνε στο σηκώτη, του κάνουν ένα τοξικό σηκώτη και σούρνεται. Δεν μπορεί να πάρει τα πόδια του. Για να μπορεί να έχεις ενέργεια και κέφι, θέλει το πρωί να χέσεις τουλάχιστον 300-400 γραμμάρια σκατό. Εγώ λοιπόν έφαγα την Κυριακή και εσείς το ίδιο, τουλάχιστον 1 κιλό κοκορέτσι, 1 κιλό αρνί. Κανένας δεν έφαγε σαλάτες. Οι σαλάτες μείνανε. Τις έχουμε στο ψυγείο. Δεν μείνανε. Παιδιά, την κυταρίτιδα τη θεραπεύει ο Στούμπος. Ο Στούμπος είναι ένας σύγχρονος γιατρός, ο οποίος θεραπεύει την παχυσαρκία, την κυταρίτιδα και γενικά αναζωογονεί τον οργανισμό. Στούμπος, γιατρός Στούμπος στη Βούλα. Λοιπόν, ο Γιωργάκης, 77 χρονών, έχει φλεβίτιδα στα πόδια. 2 λεπτά. Η φλεβίτιδα είναι φλεγμονή. Όταν οι φλέβες είναι διογκωσμένες, αυτή είναι κυρσή. Πρόσεξε. Έτσι. Φλεβίτιδα συνήθως κάνουν οι γυναίκες. Τέλος πάντων, εφόσον μου λες ότι έχεις φλεβίτιδα, εγώ αυτό βλέπω εδώ. Τώρα, εσύ οπωσδήποτε θα παίρνεις το Diosmex, η εταιρεία Dr. Formulas που φτιάχνει φόρμουλες, φτιάχνει το Diosmex, γράψε Γιωργάκη, Diosmex. Αυτό βγαίνει σε κάψουλες και σε αληφή. Αυτό λοιπόν το Diosmex θα το παίρνεις ένα πρωί, ένα βράδυ και χτυπάει την φλεγμονή των φλεβών, τη φλεβίτιδα. Συγχρόνως θα πάρεις και το σωληνάριο και θα λύφεις τα ποδαράκια σου με την αληφή Diosmex και θα καταπολεμήσεις τη φλεβίτιδα με εγγύηση. Επιπλέον ρίχνε και παγωμένο νερό. Αν έχεις διωγγωμένες φλέβες κυρσούς, ο Ηλίας σε περιμένει. Ο Ηλίας λοιπόν στο επίθετο είναι ένας στρατιωτικός γιατρός, ο οποίος με λέιζερ θεραπεύει τους κυρσούς. Μην πάτε να τους βγάλετε τους κυρσούς, να τους ξεριζώσετε. Είναι ντεμοντέ θεραπεία. Με λέιζερ κλείνουνε οι κυρσοί. Ηλίας λέγεται. Πάω σε προβλήματα πεπτικού συστήματος. 42 χρονών, έχει εκολπώματα. Τα εκολπώματα γίνονται όταν υπάρχει δυσκολιότητα.
Κατάλαβες. Όταν λοιπόν υπάρχει δυσχυλιότητα και σφιγγόμαστε για να βγάλουμε τα κόπρανα, τότε λοιπόν τι κάνουμε? Κάνουμε λοιπόν βυζιά στο παχύ έντερο που λέγονται κολπώματα. Αγαπητέ πέδαρε των 42 χρονών, θα πάρεις οπωσδήποτε το εντεροάκτιν. Το εντεροάκτιν, εδώ. Κάνε zoom εδώ. Το εντεροάκτιν. Πάρ' το ρε zoom εδώ. Εντεροάκτιν. Το εντεροάκτιν της Dr. Φόρμουλας, το εντεροάκτιν της Dr. Φόρμουλας θεραπεύει τη δυσχυλιότητα. Θα παίρνεις οπωσδήποτε ένα κάθε βράδυ, οπωσδήποτε. Συγχρόνως όμως θα παίρνεις και και θα παίρνεις και το τιαλάκ, να διασπώνται πλήρως οι τροφές. Πριν από το γεύμα σου θα παίρνεις ένα τιαλάκ το πρωί, 3 το μεσημέρι που είναι το περισσότερο φαγητό και ένα το βράδυ. Και κάθε βράδυ θα πάρεις το εντεροάκτιν και τέρμα η δημιουργία περαιτέρω κολπωμάτων. Δεν σου λέω ότι θα φύγουν τα κολπώματα. Σιγά σιγά όμως μπορεί να υποχωρούν, διότι τα εκολπώματα, επαναλαμβάνω, γίνονται από τη δυσχυλιότητα και πολύ νερό. Μία κυρία 58 χρονών, επειδή έχει θηροειδή, όλα είναι πεσμένα και μου λέει ξυπνάω το πρωί και είμαι κουρασμένη, βεβαίως. Αγαπητή κυρία των 58 χρονών, έτσι, άμα δεν πάρεις το βράδυ, άκουσε, ο θηροειδής, για να φτιάξει τη θηροορμόνη θέλει 3 βιταμίνες, 3. Θα πάρεις ένα κουτί της Life Extension σελήνιο. Αυτό το σελήνιο να είναι της Life Extension. Είναι το καλύτερο σελήνιο ενωμένο με βιταμίνη ε. Σελήνιο. Και παίρνεις κάθε πρωί ένα σελήνιο για το πρώτο κουτί. Μετά παίρνεις 2 φορές τη βδομάδα, Δευτέρα και Πέμπτη. Εφόρου ζωής, το σελήνιο. Αλλά για να μπορέσει ο οργανισμός να φτιάξει τα F4, χρειάζεται βιταμίνη C της Dr. Φόρμουλας πρωί, μεσημέρι, βράδυ, 3 φορές την ημέρα, μαζί με μία βιταμίνη B της Life Extension. Όποιος δεν παίρνει τη βιταμίνη C 3 φορές την ημέρα, δεν φτιάχνει συνδετικό ιστό. Για να μπορεί ο θηροειδής να φτιάξει θηροορμόνη, πρέπει να πάρει μία εντολή. Και την εντολή την παίρνει από τη βιταμίνη C. Όλοι λοιπόν λένε, παίρνω 1.000. 3.000 πρέπει να παίρνεις. Κάθε 6 ώρες πρέπει να παίρνεις και μια βιταμίνη C της Dr. Φόρμουλα για να δίνει εντολή στο θηροειδή και να του πεις φτιάξε μου τα F4. Για να φτιάξεις τα F4 πρέπει να λειτουργήσουν αυτές οι βιταμίνες. Σελήνιο, βιταμίνη C της Dr. Φόρμουλας, βιταμίνη B της Life Extension και έτσι λοιπόν δημιουργείται η TAF4, έρχεται η TAF4 στο σηκώτη και με το σελήνιο γίνεται TAF3 και έτσι νιώθεις καλά. Το πιασες. Και οπωσδήποτε κάθε βράδυ να παίρνεις το χυλικό μαγνήσιο. Άμα δεν τα κάνεις αυτά, όχι θα σούρνεσαι, αλλά θα παχύνεις και γενικά θα αυξηθούν όλα. Όλα προέρχονται από το θηροειδή. Όλα. Και έτσι θα πας καλά. Λοιπόν, 61 χρονών η Πόπη έχει χαμηλά λευκά και ευξημένη χολυστερίνη. Εγώ σου λέω Πόπη, σίγουρα έχεις και υποκλινικό θηροειδή. Σίγουρα. Όταν σου λέω σίγουρα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι δεν είναι οι εξετάσεις σου πολύ ανεβασμένες, είναι όμως σε χαμηλό βαθμό. Γιατί λοιπόν εσύ να έχεις χαμηλά λευκά και ευξημένη χολυστερίνη? Κάτι συμβαίνει με το θηροειδή, για μένα. Εσύ λοιπόν θα παίρνεις σελήνιο, οπωσδήποτε, και βιταμίνη C, 3 την ημέρα. Η βιταμίνη C ενεργοποιεί το αίμα και φτιάχνουμε λευκά αιμοσφαίρια. Πώς θα φτιάξεις λευκά αιμοσφαίρια? Για πες μου, πώς θα τα φτιάξεις? Ποιο είναι το φάρμακο που φτιάχνει τα λευκά αιμοσφαίρια? Όλα τα φάρμακα καταστρέφουν τα λευκά αιμοσφαίρια. Όλα. Όταν λέμε όλα. Αγαπητοί μου, θα πάρεις τη βιταμίνη C της Dr. Φόρμουλας και αν την ξεσκίσεις
πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Όποιος δεν παίρνει τη φυτική φόρμουλα C, εδώ, φυτική φόρμουλα C της Dr. Φόρμουλας, δεν πρόκειται να έχει υγεία στον αιώνα τον άπαντο αμήν. Στον αιώνα τον άπαντο αμήν. Στον αιώνα τον άπαντο αμήν. Θα σούρνεσαι, θα χοντρένεις, θα ανεβαίνει η χολυστερίνη, θα πέφτουνε λευκά. Φυτική φόρμουλα C. Η εταιρεία Dr. Φόρμουλας έχει φτιάξει την καλύτερη βιταμίνη C, η οποία είναι ταχείας δράσεως, ταχείας απορροφήσεως και ταχείας ενέργειας. Πάει και αυτό έτσι. Τώρα, όσο για τη χολυστερίνη, πρόσεξε. Θα πάρεις το Lipidor, το Lipoprotec. Η εταιρεία Dr. Formulas έχει φτιάξει ένα σκεύασμα, το Lipoprotec. Το Lipoprotec λοιπόν θα το παίρνεις πρωί βράδυ, το οποίο είναι φυτικό. Φτιάχνεται από κόκκινο ρύζι. Αυτό λοιπόν θα σου ρίξει τη χολυστερίνη. Για να μην ξανακάνεις χολυστερίνη, εφόρου ζωής θα παίρνεις μία ισχυρή φόρμουλα B και 3 ηχθιέλαια. Όποιος δεν έχει καλό σηκώτη και έντερο, ανεβάζει χολυστερίνη. Διότι η χολυστερίνη δημιουργείται από την κακή λειτουργία του σηκωτιού και του εντέρου. Και θα παίρνεις εφόρου ζωή στην B και τα ηχθιέλαια και θα σου πω εγώ αν ξανανεύει η χολυστερίνη. Με υπογραφή και σφραγίδα, ο φυσικός θεράπων γιατρός, αναισιολόγος Ανδρέας Φικιώρης. Εγώ λοιπόν παιδιά είμαι σύγχρονος γιατρός και βεβαίως τα φάρμακα χρειάζονται, αλλά το έχουμε ρίξει πολύ στο φάρμακο και γι' αυτό λοιπόν έχουμε τις λεγόμενες ιατρογενείς παθήσεις. Πας στο γιατρό, σου δίνει ένα φάρμακο και σου κάνει άλλη μια πάθηση. Τα φάρμακα σε μεγάλες δόσεις κάνουν παρενέργειες. Οι παρενέργειες είναι παθήσεις. Παθήσεις βεβαίως. Άρα λοιπόν η φιλοσοφία είναι λίγο φάρμακο. Τώρα, όσο για τα χημικά που παίρνουν στατίνες, εγώ είμαι κατηγορηματικός εναντίον τους. Lipoprotec. Πάει και αυτό. Κάποιος που κάνει ινσουλίνη μου λέει να πάρει το λιποϊκό οξύ και βεβαίως. Γιατί? Διότι το ζάχαρο πάντοτε δημιουργεί καταστροφή των νεύρων. Βεβαίως, να προλάβουμε, βεβαίως. Να παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ μετά φαγητό το λιποϊκό οξύ. Ένα παιδί 23 χρονών είχε παλιά ακμή και τώρα έχει σταφυλόκο στο κεφάλι. Φίλε, έμπλεξες πιθανόν να έχεις τη λεγόμενη αυτοάνωσο διαταραχή. Δηλαδή δεν κολλάζει, γιατί ο σταφυλόκοκος είναι παντού, και εγώ σταφυλόκο εδώ, αλλά δεν φουντώνει. Έτσι. Άρα λοιπόν είναι πεσμένο το ανοσοποιητικό σου. Πέδαρε. Γράψε πέδαρε των 23 χρονών. Έτσι. Πρώτα ξέχασα να σου πω, για να πάει καλά ο σταφυλόκοκος και το ανοσοποιητικό σου, πρέπει να ξεσκίζεσαι στα τσιγάρα, μη σταματήσεις αγόρι μου να καπνίζεις, να πίνεις ό,τι μπορεί, ό,τι σφινάκια έχει, ξεσκιζέτα, έτσι, μην κοιμάσαι καλά, είναι τα κυριότερα για το ανοσοποιητικό. Τώρα, για να δυναμώσεις το ανοσοποιητικό πέδαρε των 23 χρονών, πρέπει να κοιμηθείς βαθιά. Χυλικό μαγνήσιο στις 9 η ώρα. 9 η ώρα, 2 χυλικά μαγνήσια. Ξυπνήσεις το πρωί και φας λοιπόν καλά, βούτυρο, μέλι, ψωμί και πάρεις την ισχυρή φόρμουλα B. Άμα πέδαρε δεν φας καλά, δεν πρόκειται να δυναμώσεις το ανοσοποιητικό σου σύστημα και να πάρεις την ισχυρή φόρμουλα B. 3 την ημέρα. 3 βιταμίνες C, 3 B. 3 βιταμίνες C, 3 B. Καλός ύπνος, 3 βιταμίνες C της Dr. Formulas, 3 βιταμίνες B της Life Extension, καλό φαγητό και οπωσδήποτε να πας στο στούμπο να σου κάνει ενέσεις πάνω στο δέρμα της κεφαλής. Το όζον που το κυνηγήσανε, όταν λέμε το κυνηγήσανε, όλοι οι γιατροί και κυρίως ο ιατρικός σύλλογος, ο ιατρικός σύλλογος Αθηνών, γιατί εγώ στην Αθήνα ήμουνα, το τι κυνηγητό μου έκανε, διότι βοήθαγα τους ανθρώπους να μην αναπτύξουν σταφυλόκοκο. Ευτυχώς τώρα που ήρθε ο Βορίδης, ένα καλό που οφείλουμε στο Βορίδη είναι ότι ενέκρινε το όζον.
Και το κάνουν πάρα πολλοί γιατροί, όχι πάρα πολλοί γιατροί, αρκετοί γιατροί, μεταξύ και το στούμπο. Ο στούμπος λοιπόν μπορεί να σου κάνει ένα σούλε στο κεφάλι και να απαλλαγείς από το σταφυλόκοκκο. Αλλά αν δεν δυναμώσει το ανασωπητικό, δεν πρόκειται να απαλλαγείς στον αιώνα τον άπαντο αμήν. Εμείς οι γιατροί κάθε μέρα δίνουμε μάχη με τα αντιβιωτικά. Αυτά που θα νικήσουν είναι τα μικρόβια. Εμείς είμαστε μεγάλοι οργανισμοί και τα μικρόβια είναι μικροί οργανισμοί. Τι γίνεται, εμείς πεθαίνουμε κάθε 80 χρόνια και τα μικρόβια πεθαίνονται αναλεπτά. Άρα λοιπόν έχουν ισχυρό DNA και θα νικήσουν τα μικρόβια. Ο πλανήτης θα απαλλαγεί από τα μικρόβια. Παλιά υπήρχε μια ισορροπία. Έπεφτε μια πανόλη, μια χολέρα, μια φυματίωση, αποδεκάτιζε, σκότωνε τους ανθρώπους και μια χαρά, απαλλασσόμεθα. Έτσι, μετά γινούσαν και οι πόλεμοι, έτσι, μια χαρά. Τώρα λοιπόν ο ένας θα φάει τον άλλον, από τους πολέμους, γιατί οι πόλεμοι δεν έχουν σταματήσει, και καπάκι θα έρθουν τα μικρόβια. Μα έτσι λέγεται, μα μικρόβια λέγονται, έτσι. Οι άνθρωποι θα πεθάνουν αβέρτα κουβέρτα από λοιμώξεις. Πάει και αυτός. Βουλωμένες αρτηρίες, 52 χρονών. Παιδιά, για να βουλώνουν οι αρτηρίες, μην κόψετε το τσιγάρο. Σας παρακαλώ ρε παιδιά, σας παρακαλώ. Το τσιγάρο είναι το μόνο που βουλώνει τις αρτηρίες. Θέλετε να βουλώσουν οι αρτηρίες του πουλιού σας? Τσιγάρο. Θέλετε να βουλώσουν οι αρτηρίες του εγκεφάλου? Τσιγάρο. Θέλετε να βουλώσουν οι αρτηρίες της καρδιάς? Τσιγάρο, παιδιά, σας παρακαλώ. Το τσιγάρο επιτρέπεται. Καπνίζεται. Περίπτερα. Γιατί γίνονται τα περίπτερα? Για πέστε μου, γιατί να έχουμε περίπτερα? Για να πουλάμε τσιγάρα. Λοιπόν, πρώτα να καπνίζεις, φίλε. Τώρα, πίνει μαγνήσιο. Όσοι παίρνουν μαγνήσιο γλιτώνουν από σπασμό των αρτηριών. Αυτοί που παθαίνουν έμφραγμα δεν παθαίνουν όταν κλείνουν οι αρτηρίες σιγά σιγά, διότι η καρδιά προσαρμόζεται. Όταν όμως τραβήξουν ένα καυγά ή μία ένταση, τότε βγαίνει η αδρεναλίνη, κάνει σπασμό στα αγκία, πάρ' τον κάτω, έμφραγμα. Όποιος παίρνει χυλικό μαγνήσιο γλιτώνει κατά 90% από σπασμό των αρτηριών. Έτσι, τώρα, οι αρτηρίες για να ξεβουλώσουν θέλουν οπωσδήποτε φυτική βιταμίνη C. Η φόρμουλα C ήρθε για να βοηθήσει τις αρτηρίες. 3 την ημέρα. Θα μου πεις πολλά είναι, βρε κόπανε, μετά τα 50 ολονών βουλώνουν οι αρτηρίες. 3. Εφόσον λοιπόν επιστημονικά έχει αποδειχθεί ότι η βιταμίνη C βοηθάει την οξύδωση και την καταστροφή των αρτηριών, γιατί να μην την πάρω? 3 την ημέρα. Πάει αυτό. Εν συνεχεία το μαγνήσιο διαστέλει τις αρτηρίες και οπωσδήποτε θέλεις τα ηχθιέλαια. Τα ηχθιέλαια ρευστοποιούν το αίμα. Οι γιατροί δίνουν αβέρτα κουβέρτα ασπιρίνη, είναι λάθος. Την ασπιρίνη να την πάρουν όταν χειρουργηθούν και βγουν από τον άσιο. Τότε να την πάρουν για κάποιο διάστημα. Αλλά να παίρνουν ασπιρίνη, η οποία σου χαλάει τα νεφρά, σου καταστρέφει λοιπόν τα έντερα, τα στομάχια όλα. Για ποιο λόγο? Η ασπιρίνη είναι φάρμακο. Όχι. Σούπερ ωμέγα 3. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Άρα λοιπόν ρευστοποιείται το αίμα, παίρνεις τη βιταμίνη C, εντάξει, και εν συνεχεία είναι το περπάτημα. Όταν περπατάς δημιουργείς προϋποθέσεις να μην σκληραίνουν τα αγκία. Τα φάρμακα είναι για 2-3 μέρες. Δεν μπορούμε να παίρνουμε φάρμακα για μήνες ή για χρόνια. Είναι λάθος. Μας κάνουν μεγάλες ζημιές. Τα προβλήματα στα γόνατα τα έχουν όλοι οι άνθρωποι μετά κυρίως στην ηλικία των 50 χρονών. Με ρωτάει λοιπόν ένας κύριος ο οποίος έχει κάνει τριπλό bypass, έχει ζάχαρο, έχει πίεση. Μου λέει, παίρνω αρθριντόλ. Το αρθριντόλ λοιπόν θεραπεύει τα γόνατα. Αλλά πρέπει όμως να παίρνεις οπωσδήποτε και βρομεάκτ. Το βρομεάκτ και το αρθριντόλ πάνε πακέτο. Όσοι θέλετε να σώσετε τα γόνατά σας, θα παίρνετε αρθριντόλ 2 πρωί 2 βράδυ
και το Βρωμεάκτ 3 φορές την ημέρα, τουλάχιστον επί 1 χρόνο. Και τον επόμενο χρόνο εξετάζουμε πώς πήγατε και τα ελαττώνουμε. Έτσι, φίλε, συν Βρωμεάκτ. Πάω στη Γεωργία. Πάρα πολλοί κόσμος, τα έχω χάσει, έχει ηλίγκους, γυρίζουν γύρω-γύρω και λαβύριθο. Αγαπητή Γεωργία, θα σε σώσει τα Super Omega 3. Θα παίρνεις πρωί, μεσημέρι, βράδυ τα καλύτερα Omega 3 που είναι της Life Extension. Η αμερικάνικη εταιρεία φτιάχνει τα καλύτερα Omega 3 και τα έχει βραβεύσει με 5 αστέρια. Διότι αν πάρετε φτηνά Omega 3 είναι ταγκισμένα, έχουν χαλάσει. Όπως χαλάει το βούτυρο και το λάδι, χαλάνε και τα Omega 3. Έτσι. Δηλαδή άμα πάρετε τα μουρουνέλα που τρώγαμε παλιά, είναι κακό, είναι κακό. Super Omega 3, 3 φορές την ημέρα, πάει αυτό. Το βράδυ θα πάρεις πρωί, μεσημέρι. Το βράδυ μην πάρεις ηχθιέλαια, θα πάρεις τζίνγκο μπιλόμπα. Γράψε, το βράδυ. Το βράδυ θα πάρεις ένα τζίνγκο μπιλόμπα. Πάει αυτό. Θα παίρνεις 3 φορές την ημέρα την βιταμίνη B της Life Extension, την ισχυρή φόρμουλα B της Life Extension, πρωί, μεσημέρι, βράδυ. Θα πάρεις 3 φορές την ημέρα τη βιταμίνη C της Dr. Formulas για να σταματήσουμε την οξύδωση και την καταστροφή των αρτηριών. Και θα πάρεις και το μαγνήσιο πρωί, μεσημέρι, βράδυ της Dr. Formulas για να μην κάνουν σπασμό τα αγκία. Σου δίνω πολλά, σου δίνω λίγα, αυτά πρέπει να πάρεις. Διότι αν δεν τα πάρεις αυτά θα τρελαθείς από τους ήλιους. Για σκέψου όλη την ημέρα να σου γυρνάνε τα πράγματα. Λοιπόν, 82 χρονών ο Στράτος και τώρα μας θυμήθηκε. Λέει ρε γιατρούλη, έχω άλατα στην πλάτη και πονάω. Στράτο μου, λεβέντι μου, θα πάρεις την K2. Η βιταμίνη K2 παίρνει τα άλατα από την πλάτη σου. Με εγγύηση Ανδρέας Φικιώρης. Καπάκι, αγαπητέ Στράτο, θα παίρνεις το MSM. Πρωί, μεσημέρι, βράδυ και τέρμα η πόνη. Και επιπλέον, επειδή συμπιέζονται και τα νεύρα σου, θα παίρνεις οπωσδήποτε την μπενφοθιαμίνη 2 πρωί, 2 βράδυ και 3 βιταμίνες B. Άκουσε Στράτο, επειδή έχεις φτάσει στην τελευταία τετραετία της ζωής σου, έτσι, να περάσεις καλά. Ξόδευε αγάπη μου για τις βιταμίνες, για να περάσεις καλά, για να περάσεις. Παιδιά, Β σημαίνει ζωή. Μόνο οι βιταμίνες και αυτά που σου λέω Στράτο θα μπορέσουν να σε βοηθήσουν. Μην θέλεις να θεραπευτείς ούτε με ασπιρίνες ούτε με κορτιζόνες. Δεν θεραπεύουν αυτά. Εντάξει, 43 χρονών έχει κολίτιδα. Ιχθιέλαια. Τα ιχθιέλαια, τα σούπερ ιχθιέλαια της Life Extension θεραπεύουνε την φλεγμονή των εντέρων, την κολίτιδα. Πρόσεξε όμως. Γιατί γίνεται φλεγμονή? Διότι μένουν άπεπτες τροφές. Το τιαλάκ περιέχει μέσα λακτάση που διασπά πλήρως το τυρί και έχει και ωφέλιμα φιλικά μικρόβια, λακτοβάκιλους. Θα παίρνεις και το τιαλάκ 1 πρωί, 3 μεσημέρι και 1 το βράδυ. Και έτσι λοιπόν θα παίρνεις και 3 ιχθιέλαια και έτσι θα πας καλά. Με εγγύηση ο ιατρός Ανδρέας Φικιώρης. Λεύκη, τι μπορεί να γίνει? Ξέχασέ το, τίποτε. Πάρε ψευδάργυρο, υπάρχει ένας ψευδάργυρος της Life Extension που το γλύφεις κάτω από το στόμα σου. Πιθανόν και να σε βοηθήσει, πιθανόν. 32 χρονών έχει ελικώδη κολίτιδα. Εδώ θα σε βοηθήσει οπωσδήποτε τα ιχθιέλαια. Τα Omega 3 θεραπεύουν την ελικώδη κολίτιδα. Οπωσδήποτε θέλεις το τιαλάκ 1 πρωί, 2 με 3 το μεσημέρι πριν φαγητού και 1 το βράδυ. Έτσι. Και ένα που βοηθάει το έντερο είναι τα κλείσματα οξυγόνου όζοντος που κάνει ο Στούμπος. Ο γιατρός ο Στούμπος θεραπεύει με όζον το παχύ έντερο κάνοντας κλείσματα. Τον τελευταίο μήνα ένας νεαρό παιδί 29 χρονών έχει διάρειες. Πρόσεξε. Εάν είναι μικρόβιο θα το έχεις για 3 μέρες. Αν τον έχεις 1 μήνα
τα πράγματα σοβαρά. Πρέπει να πας στο νοσοκομείο, να σου κάνουν κολοδοσκόπηση και να σου βρούνε την αιτία. Γιατί? Θέλεις δηλαδή με λίγα λόγια να βρούνε την αιτία. Από εκεί και πέρα σίγουρα θα σε βοηθήσουν το τιαλάκ και τα πεπτικά ένζημα. Θα ξεκινήσεις λοιπόν εσύ από πλήρη διάσπαση των τροφών που κάνει το τιαλάκ και τα πεπτικά ένζημα. Να κάνεις πλήρη διάσπαση των τροφών, διότι αν δεν γίνεται πλήρη διάσπαση των τροφών, μαζεύονται οι τροφές και κάνεις τη λεγόμενη οσμωτική διάρρεια. Αυτό είναι από τις τροφές. Αν τώρα ήταν μικρόβιο, θα ήταν για λίγες μέρες, αν είχες πάθει μια δηλητηρίαση. Πρέπει πάντα να βρίσκουμε την αιτία για να κάνουμε την ανάλογη θεραπεία. Ο Στέλιος, παιδιά, είναι υγιής. Όταν λέμε υγιής και θέλει να πηδήξει. Ρε Στέλιο, πώς είσαι υγιής και δεν μπορείς να πηδήξεις? Το πρώτο πράγμα που καταλαβαίνεις άλλος αν είναι υγιής ή όχι είναι από το πουλί του. Άμα το πουλί του μπορεί και κάνεις έρωτα με το πουλί σου, είσαι μια χαρά. Είσαι ντούρος, άρα δεν είσαι υγιής. Δεν είσαι υγιής, Στέλιο μου. Τώρα, για να φτιάξεις το πουλί σου, πρέπει πρώτα να φτιάξεις όλον τον οργανισμό και μετά το πουλί, πρώτα. Αγαπητέ Στέλιο, θα πάρεις μαγνήσιο. 2 μαγνήσιο το πρωί, οπωσδήποτε, και πριν θα τρως βούτυρο, καρύδια και μέλι και καπάκι θα παίρνεις το καρδιοτόνικ. Για να μπορεί λοιπόν το καρδιοτόνικ που έχει την καρνιτίνη να πάρει το βούτυρο, να το βάλει μέσα στα μυτοχόνδρια και να παράγει ενέργεια. Καπάκι έρχεται και το Q10 και έτσι λοιπόν δουλεύει καλά η καρδιά. Όταν δουλεύει καλά η καρδιά και παράγει ενέργεια, στέλνει και αίμα και στο πουλί. Άρα λοιπόν θέλουμε και ενέργεια. Ένα-ένα θα φτιάξουμε τα υπόλοιπα όργανα. Πρώτα ο ύπνος, μαγνήσιο. Σου δίνω καρδιοτόνικ, σου δίνω βούτυρα που σου έχουν κόψει οι γιατροί. Χωρίς βούτυρο μπορεί να πηδήξεις, μην τρελαθούμε. Αυτός που φτιάχνει την τεστοστερόνη είναι το βούτυρο. Βούτυρο κερκύρας με το καρδιοτόνικ. Έτσι. Και εφόσον λοιπόν σου δυναμώσω την καρδιά και τέτοια, έτσι, τότε λοιπόν πήγαινε και βρες μια γκόμενα. Διότι μόνο η γκόμενα θα ανεβάσει. Η γκόμενα, εφόσον έχει προετοιμαστεί το σώμα, έρχεται η γκόμενα, διεγείρει τον υποθάλαμο. Ο υποθάλαμος ρίχνει ορμόνες στην υπόφυση, η υπόφυση δίνει ορμόνες στους όρχες, στα επινεφρίδια, στο θηροειδή, διότι η εντολή είναι από εδώ. Αλλά χωρίς γκόμενα δεν μπορεί να δράσει εδώ, γι' αυτό έχουμε τις γκόμενες. Άρα φίλε, σωματικά δεν είσαι καλός, το απέδειξα, γκόμενες δεν έχεις, λεφτά δεν έχεις και θέλει να πηδήξεις. Μόνο ο Μπερλουσκόνη πηδάει. Όποιος δεν παίρνει καρδιοτόνικ να προστατεύσει και να δυναμώσει την καρδιά, με το Viagra μπορεί να μείνει πάνω σε ξενοδοχεία 3Χ, να ντρέπεται η αλλοδαπή. Ένα λεπτό. Ακούστε κάτι. Τώρα επειδή ξεσκιστήκατε στο φαγητό, πάτε να κάνετε βαριές δίαιτες. Λάθος. Δεν πρέπει να κάνουμε βαριές δίαιτες. Πρέπει να πάρουμε το Dapslin και 6 ώρες να μην τρώμε. Μην κάνετε δίαιτα, θα πέσει ο μεταβολισμός και θα πεινάτε. Μόνο το Dapslin για να είστε 6 ώρες να μην τρώτε. Dapslin. Μην κάνετε αυστηρές δίαιτες. Dapslin. Άντε παιδιά, να ξεκινήσουμε λοιπόν σιγά σιγά, να περπατάμε, να κάνουμε μπάνια. Άντε, καλή αρχή, άντε.